Έφτασε στο σημείο ο Πρωθυπουργός μετά το τρομακτικό αυτό χτύπημα στη Γαλλία, στο Παρίσι. Έφτασε στο σημείο ενός τρομοκρατικού παραλυρήματος. Έφτασε στο σημείο να κάνει στοιχείο της προπαγάνδας του ακόμα και το δράμα με τους τόσους νεκρούς στη Γαλλία. Έκανε στοιχείο της μαύρης προπαγάνδας του ακόμα και τη βαρβαρότητα των τζιχαντιστών. Εκεί έφτασε. Ξεκίνησε από τη γαλλική τραγωδία, πήγε στους τζιχαντιστές και στον φράχτη, πέρασε από τον Εύρο, πάτησε επί 12 δολοφονημένων ανθρώπων στο Παρίσι και κατέληξε πάλι στον ΣΥΡΙΖΑ. Και γι' αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ φταίει. Αν αυτό, φίλες και φίλοι, δεν λέγεται χυδαιότητα πολιτική, αν αυτός δεν είναι ο πιο ομός, ακροδεξιός λόγος, αν αυτό δεν είναι περιφρόνηση στα αθώα θύματα και στο δράμα μιας χώρας, τότε οι λέξεις έχουν χάσει το νόημά τους. Γι' αυτό και ήδη υψώνεται μπροστά του ένα κύμα κατακραυγής. Προσέξτε, διαβάστε τα γαλλικά και τα ευρωπαϊκά μέσα ενημέρωσης. Από τη Μοντ και την κεντροδεξιά γαλλική εφημερίδα Φιγκαρό, που τον κατακρίνουν για αυτό το ατόπιμα. Τώρα πια σε όλη την Ευρώπη γνωρίζουν τι σημαίνει πολιτική άποψη Σαμαρά. Γνωρίζουν ότι ο κύριος Σαμαράς είναι ικανός να εκμεταλλευτεί και το πιο ακραίο γεγονός προκειμένου να επιτεθεί στον ΣΥΡΙΖΑ, προκειμένου να φοβήσει τους Έλληνες πολίτες. Όμως ό,τι και να κάνει, δεν μπορεί να αποτρέψει την πορεία αυτού του τόπου προς την ελπίδα και την αλλαγή. Ό,τι και να κάνει, όσο και να λασπολογήσει, όσο και να φοβερήσει, δεν μπορεί να αποτρέψει το πεπρωμένο που είναι η μεγάλη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ, η μεγάλη νίκη του λαού μας στις 25 του Γενάρη. Επιτρέψτε μου όμως σε αυτό το σημείο, φίλες και φίλοι, να αναφερθώ στο τραγικό αυτό γεγονός. Με αίσθημα ευθύνης. Εμείς από την πρώτη στιγμή είπαμε πως μας αφορά όλους. Η αιματηρή επίθεση, εκτός από τα ανθρώπινα θύματα, είχε ως στόχο και την ελευθερία της έκφρασης και την ίδια τη δημοκρατία. Και μας αφορά αυτό. Πολύ περισσότερο που τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας είναι στο στόχαστρο η ελευθερία της έκφρασης και η ίδια η δημοκρατία. Καταδικάζουμε λοιπόν κατηγορηματικά αυτές τις δολοφονικές ενέργειες, όποια και αν ήταν τα κίνητρα που οδήγησαν σε αυτές. Για εμάς ο εξτρεμισμός που στρέφεται κατά της ελευθερίας του λόγου, που απαντά με βία στη διαφορετικότητα ή ακόμα και σε υπαρκτά προβλήματα, και καταργεί το δημόσιο διάλογο, είναι καταδικαστέος. Όμως δεν πρέπει και δεν πρόκειται να αντιμετωπίσουμε αυτό το στιγερό έγκλημα εκπληρώνοντας τους στόχους των ίδιων των δραστών του, περιορίζοντας δηλαδή τις δημοκρατικές κατακτήσεις μας, καταργώντας τα ανθρώπινα δικαιώματα, περιορίζοντας το κράτος δικαίου, χτίζοντας δηλαδή την κοινωνία που αυτοί οι ίδιοι οι δράστες οραματίζονται. Δεν πρόκειται και δεν πρέπει να ενδώσουμε στις φωνές του ρατσισμού και της ξενοφοβίας που ενισχύονται στην Ευρώπη και χρησιμοποιούν περιστατικά σαν κι αυτά για τον στιγματισμό, την περιθωριοποίηση και την καταστολή της διαφορετικότητας μέσα στις κοινωνίες μας, που εκμεταλλεύονται, όπως ο κύριος Σαμαράς, με απαράδεκτο για τη δημοκρατία μας τρόπο, περιστατικά σαν κι αυτό, προκειμένου να προωθήσουν την πιο ακροδεξιά πολιτική ατζέντα.
Και ύστερα αναρωτιούνται ποιοι είναι αυτοί που ενισχύουν την ακροδεξιά και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη.